Τώρα η δούκισσα Κέιτ αποτείει φόρο τιμής στην εκλειπούσα πεθερά της πριγκίπισσα Νταϊάννα. Η Κέιτ φορούσε την αγαπημένη τιάρα της Νταϊάννα στο μεγαλύτερο βασιλικό πάρτι της χρονιάς χθες το βράδυ. Όλοι περίμεναν μια γαλήνια βασιλική βραδιά, αλλά μια στιγμή άλλαξε τα πάντα. Όταν η πριγκίπισσα Εκατερίνη βγήκε έξω, φορώντας την πιο αγαπημένη τιάρα της πριγκίπισσας Νταϊάννα, όλο το δωμάτιο πάγωσε. Το χαμόγελο της βασίλισσας Καμίλα έσβησε και πίσω από κλειστές πόρτες ξέσπασε σε κλάματα. Ήταν απλώς κόσμημα ή ένα σιωπηλό μήνυμα γεμάτο αγάπη, μνήμη και βασιλική αλήθεια. Ελάτε μαζί μας καθώς αποκαλύπτουμε τι οδήγησε σε αυτήν τη στιγμή και το λόγο πίσω από τα δάκρυα της Καμίλα. Η τιάρα που μιλούσε πιο δυνατά από τα λόγια. Υποτίθεται ότι θα ήταν μια βραδιά γεμάτη βασιλική γοητεία και ένα μεγάλο δείπνο στο παλάτι του Μπάκιγχαμ με σημαντικούς καλεσμένους από όλο τον κόσμο. Όλοι περίμεναν τη συνήθη χάρη και την επισημότητα που συνοδεύει τέτοιες εκδηλώσεις, όπου τα μέλη της βασιλικής οικογένειας λάμπουν με τα καλύτερα ρούχα και κοσμήματά τους. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο βράδυ πήρε μια απροσδόκητη τροπή. Όταν η πριγκίπισσα Εκατερίνη μπήκε στην αίθουσα, τα βλέμματα γύρισαν αμέσως. Φορούσε κάτι που όχι μόνο έλαμπε, αλλά έλεγε πολλά. Ήταν η Tiara Lover's Knot. Ένα κόσμημα κεφαλής με βαθιά συναισθηματική σημασία και μια δυνατή ιστορία. Τη στιγμή που μπήκε μέσα, ένα ήσυχο κύμα έκπληξης απλώθηκε στο δωμάτιο. Οι συζητήσεις συνεχίστηκαν. Ανταλλάχθηκαν χαμόγελα, αλλά κάτι είχε σαφώς αλλάξει. Οι άνθρωποι το πρόσεξαν. Πολλοί την είχαν ξαναδεί να φοράει αυτή την τιάρα, αλλά αυτή τη φορά όλα έμοιαζαν διαφορετικά. Το μέρος, οι άνθρωποι που παρακολουθούσαν και η ήρεμη ένταση στην ατμόσφαιρα έδιναν στη στιγμή ένα νέο είδος βαρύτητας. Η τιάρα δεν ήταν απλώς ένα όμορφο αξεσουάρ. Κάποτε ανήκε στην πριγκίπισσα Νταϊάννα. Και το να το ξαναδεί μου έφερε δυνατές αναμνήσεις. Δεν επρόκειτο μόνο για την εκπληκτική εμφάνιση της Κάθριν. Υπενθύμιζε σε όλους την παρουσία της Νταϊάννα, την επιρροή της και τη διαρκή θέση της στη βασιλική ιστορία. Αυτή η τιάρα δεν έλαμπε απλώς από διαμάντια. Έλαμπε από αναμνήσεις που κάποιοι πίστευαν ότι είχαν ξεθοριάσει προπολού. Λίγο αργότερα, η βασίλισσα Καμίλα μπήκε στο δωμάτιο. Έδειχνε άψογη όπως πάντα, με την τιάρα της να κάθεται τέλεια στο κεφάλι της. Χαμογέλασε καθώς έμπαινε μέσα, αλλά όσοι ήταν εκεί κοντά την είδαν. Υπήρξε μια παύση στο βήμα της, ένας μικρός δισταγμός. Αυτό το χαμόγελο, αν και παρέμενε εκεί, δεν ήταν τόσο σίγουρο. Οι παρατηρητές πίστευαν ότι είχε εντοπίσει την Κάθριν να φοράει την τιάρα της Νταϊάννα και έστρεψαν γρήγορα το βλέμμα της. Κάτι μετατοπίστηκε ξανά. Ο αέρας στο δωμάτιο έγινε πιο βαρύς. Δεν επρόκειτο πια μόνο για μόδα ή λάμψη. Και για τη βασίλισσα Καμίλα, το να δει αυτή την τιάρα στην Αεκατερίνη ανακοίνησε συναισθήματα. Έφερε στο νου το παρελθόν, τις ιστορίες πίσω από αυτό και τη γυναίκα στην οποία ανήκε κάποτε. Από εκείνο το σημείο και μετά, η ενέργειά της φαινόταν διαφορετική, πιο ήσυχη και πιο συγκρατημένη. Αν και το συμπόσιο συνεχιζόταν με όλα να φαίνονται φυσιολογικά εξωτερικά, ψίθυροι ανησυχίας πλανιόντουσαν στο παλάτι. Πίσω από κλειστές πόρτες, η ατμόσφαιρα ήταν τεταμένη. Οι άνθρωποι που καταλάβαιναν τις βασιλικές παραδόσεις γνώριζαν τη σημασία κάθε κοσμήματος που φοριόταν σε εκείνο το παλάτι. Κάποια αντικείμενα είναι απλά όμορφα, αλλά άλλα, όπως αυτή η τιάρα, κουβαλούν το βάρος μιας προσωπικής ιστορίας. Δεν αφορούσε μόνο το ποιος φορούσε τι. Έφερε στο φως ένα βαθύτερο ζήτημα. Τι συμβόλιζε αυτή η τιάρα και πώς έκανε τους άλλους στην αίθουσα να νιώσουν, ειδικά τη βασίλισσα Καμίλα. Το γεγονός ότι η Εκατερίνη φορούσε την τιάρα της Νταϊάννα δεν ήταν απλώς μια επιλογή μόδας. Ξύπνησε συναισθήματα, αναζωπήρωσε αναμνήσεις και πιθανώς σηματοδότησε ακόμη και κάτι μεγαλύτερο για τη θέση της στη βασιλική οικογένεια. Εκείνη τη στιγμή όλα έμοιαζαν ομά, προσωπικά και σχεδόν πολύ κοντά στην καρδιά. Αυτή η τιάρα, με τα λαμπερά διαμάντια και το δυνατό παρελθόν της, έγινε κάτι περισσότερο από ένα απλό κόσμημα. Έγινε ένα μήνυμα. Και για την Καμίλα. Ήταν ένα μήνυμα στο οποίο δεν θα μπορούσε ποτέ να ανταποκριθεί πραγματικά. Επειδή αυτή η κληρονομιά και η σύνδεση δεν θα ήταν ποτέ δικές της. Τώρα ας αποκαλύψουμε γιατί η παρουσία αυτής της τιάρας ήταν τόσο ενοχλητική.
η σημασία της τιάρας για πολλούς ανθρώπους. Η Jalpu είναι απλώς μια λαμπερή διαμαντένια τιάρα, όμορφη, βασιλική και διαχρονική, αλλά για τη βασίλισσα Καμίλα, η τιάρα με τον κόμπο του εραστή αντιπροσωπεύει κάτι πολύ βαθύτερο και πιο επώδυνο. Της υπενθυμίζει σιωπηλά τον ρόλο που δεν της επιτράπηκε ποτέ να αναλάβει, τον θαυμασμό που δεν έλαβε ποτέ πραγματικά και την αγάπη που πάντα ανήκε σε κάποιον άλλο. Η πριγκίπισσα Νταϊάννα φορούσε αυτήν την τιάρα σε μερικές από τις πιο αξέχαστες και συναισθηματικά φορτισμένες στιγμές της ζωής της. Με την πάροδο του χρόνου έγινε κάτι περισσότερο από ένα απλό βασιλικό αξεσουάρ. Έγινε μέρος της ιστορίας της. Μετέφερε τη δύναμή της, τη θλίψη της και τη σιωπηλή χάρη της. Έτσι, όταν η πριγκίπισσα Αϊκατερίνη το φόρεσε ξανά, ειδικά σε μια τόσο δημόσια και με τόσο μεγάλη τηλεθέαση εκδήλωση, έφερε πίσω ένα κύμα συναισθημάτων που ήταν δύσκολο να αγνοηθεί. Αυτό το κομμάτι δεν έλαμπε απλώς από διαμάντια. Έλαμπε από αναμνήσεις μιας γυναίκας της οποίας η κληρονομιά έχει γίνει μόνο ισχυρότερη από τότε που απεβίωσε. Για κάποιους μέσα στο παλάτι, η τιάρα θεωρούνταν η αόρατη ασπίδα της Νταϊάννα. Την έκανε να φαίνεται δυνατή ακόμα και όταν πονούσε. Για την Καμίλα, βλέποντας την Κάθριν να φοράει, ίσως να ένιωθε σαν το παρελθόν να είχε μπει στο δωμάτιο, απρόσκλητο και αξέχαστο. Η ιστορία της Καμίλα ήταν πάντα περίπλοκη. Το όνομά της εξακολουθεί να είναι στενά συνδεδεμένο με το οδυνηρό τέλος του γάμου της Νταϊάννα και του Καρόλου. Πιστεύετε ότι η κυρία Parker Bowles έπαιξε ρόλο στην κατάρρευση του γάμου σας? Λοιπόν, ήμασταν 3 σε αυτόν τον γάμο. Για χρόνια ήταν αντικείμενο δημόσιας κρίσης. Και ακόμη και αφού έγινε βασίλισσα σύζυγος, εξακολουθούν να υπάρχουν άνθρωποι που δυσκολεύονται να την αγκαλιάσουν. Προσπάθησε να προχωρήσει, αλλά η σκιά της κληρονομιάς της Νταϊάννα συνεχίζει να την ακολουθεί. Το να βλέπει την Κάθριν, χαριτωμένη, αγαπημένη και σεβαστή, να φοράει την ίδια τιάρα, ίσως να έστελνε ένα ήσυχο, οδυνηρό μήνυμα. Ένα μήνυμα ότι, όσο καιρό και αν έχει περάσει, η καρδιά του κοινού εξακολουθεί να κλείνει προς την Νταϊάννα. Κάποιες πληγές, ειδικά οι συναισθηματικές, δεν κλείνουν ποτέ πλήρως. Εκείνο το βράδυ φαινόταν σαν η τιάρα να τις άνοιξε ξανά χωρίς να επιλέξει. Και μετά υπάρχει και το θέμα του τι ανήκει σε ποιον. Οι περισσότεροι υποθέτουν ότι η Καμίλα, ως βασίλισσα σύζυγος, θα παραλάμβανε τα βασιλικά κοσμήματα της Ελισάβετ. Πράγματι, έλαβε πολλά πολύτιμα αντικείμενα. Αλλά ο κόμπος του εραστή δεν ήταν ένα από αυτά. Δόθηκε στην Κάθριν και, σύμφωνα με τα βασιλικά έθιμα, μόλις μια τιάρα κληρονομηθεί, μένει μαζί του για πάντα. Έτσι, για την Καμίλα, το να βλέπει την Κάθριν να φοράει αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι επιβεβαίωσε κάτι οδυνηρό. Ότι δεν θα ήταν ποτέ αυτή που θα το φορούσε. Ούτε τότε, ούτε τώρα, ούτε ποτέ. Και αυτή η συνειδητοποίηση πιθανότατα ήταν πιο βαθιά από όσο θα μπορούσε να καταλάβει κανείς γύρω της. Υπάρχει ένα άλλο επίπεδο σε όλα αυτά. Όταν η Κάθριν φοράει αυτή την τιάρα, ο κόσμος δεν βλέπει απλώς μια πριγκίπισσα. Νιώθει μια σύνδεση με την Νταϊάννα. Αυτό με ενθουσιάζει. Λατρεύω τη σωματική πρόκληση που προσφέρει ο αθλητισμός και την ψυχική δύναμη που μας δίνει σε όλους. Τους θυμίζει την τρυφερότητά της, το στυλ της και την καρδιά της. Αυτή η ανάμνηση, δεμένη με τη λάμψη αυτών των διαμαντιών, χτίζει μια συναισθηματική γέφυρα μεταξύ της Εκατερίνης και του λαού. Η Καμίλα μπορεί επίσης να φοράει βασιλικά κοσμήματα, αλλά αυτός ο συναισθηματικός δεσμός δεν μπορεί να αντιγραφεί. Επειδή η Κάθριν δεν φοράει απλώς κάτι όμορφο, φοράει μια ιστορία. Μια ιστορία που ο κόσμος θυμάται. Ένα συναίσθημα που οι άνθρωποι εξακολουθούν να κρατούν κοντά τους. Η Καμίλα το καταλαβαίνει αυτό και βαθιά μέσα της πρέπει να το τσούξε. Εκείνο το βράδυ δεν ήταν μόνο για τιάρες που έλαμπαν κάτω από τα φώτα του παλατιού. Ήταν για την κληρονομιά, σχετικά με τη μνήμη, σχετικά με την ήσυχη αλλά δυνατή παρουσία μιας γυναίκας που δεν είναι πια εδώ, αλλά συνεχίζει να διαμορφώνει το μέλλον της βασιλικής οικογένειας. Κι όμως, ένα μεγάλο ερώτημα παραμένει. Πώς κατέληξε η Κάθριν με ένα τόσο ισχυρό και συμβολικό κόσμημα εξ αρχής? Αν η Καμίλα είχε το προνόμιο να επιλέξει πρώτη, πώς αυτή η θρυλική τιάρα έφτασε στο κεφάλι της? Η απάντηση πίσω από αυτή την επιλογή ίσως είναι το πιο εκπληκτικό κομμάτι απ' όλα. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν. Κατέχοντας την τιάρα, όταν απεβίωσε η βασίλισσα Ελισάβετ, το παλάτι μόλις εξέδωσε την ακόλουθη δήλωση.
Αναφέρει ότι η βασίλισσα πέθανε ειρηνικά στο Μπάλμοραλ σήμερα το απόγευμα. Η ιδιωτική συλλογή κοσμημάτων της διαχωρίστηκε αθόρυβα, σύμφωνα με τη βασιλική παράδοση, ως βασίλισσα σύζυγος. Η Καμίλα είχε το προνόμιο να επιλέγει πρώτη. Δεν επρόκειτο για προσωπική χάρη. Ήταν μια βασιλική διαδικασία, αυστηρά καθοδηγούμενη από την κοινωνική θέση και το κύρος. Όλοι υπέθεσαν ότι θα επέλεγαν το πιο συναισθηματικά σημαντικό κομμάτι, την τιάρα με τον κόμπο του εραστή. Αλλά αυτό δεν συνέβη. Παραδόξως, τελικά κατέληξε στην πριγκίπισσα Εκατερίνη. Και μέσα στα τείχη του παλατιού, αυτή η απροσδόκητη κίνηση προκάλεσε αντιδράσεις. Σύμφωνα με τους παρατηρητές της βασιλικής οικογένειας, οι περισσότεροι άνθρωποι ήταν σίγουροι ότι η Καμίλα θα την διεκδικούσε. Αλλά με κάποιο τρόπο κατέληξε στην Κέιτ. Πώς, λοιπόν, έγινε αυτή η αλλαγή? Οι αναφορές δείχνουν έναν βαθύ, άρρητο δεσμό μεταξύ της βασίλισσας Ελισάβετ και της Εκατερίνης. Με τα χρόνια, η σχέση τους δεν ήταν ποτέ φανταχτερή, αλλά ήταν ουσιαστική. Κάποιοι πιστεύουν ότι η βασίλισσα έκανε μια προσωπική επιλογή να χαρίσει την αγαπημένη τιάρα της Νταϊάννα στην Κέιτ, πιθανώς ως φόρο τιμής στην εκλειπούσα νύφη της. Άλλοι λένε ότι είχε ήδη υποσχεθεί στην Κάθριν πολύ πριν η Καμίλα αρχίσει να επιλέγει τα κομμάτια της. Όποιος και αν ήταν ο λόγος, το αποτέλεσμα δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Η πιο συμβολική και συναισθηματικά φορτισμένη τιάρα της βασιλικής συλλογής δεν ήταν πλέον διαθέσιμη. Ανήκε πλέον στην Εκατερίνη και η αντίδραση του κοινού, άμεση και συντριπτική. Μόλις κοινοποιήθηκαν φωτογραφίες της Κάθριν να φοράει την τιάρα, το διαδίκτυο γέμισε με θαυμασμό. Οι άνθρωποι τη συνέκριναν με την Νταϊάννα. Κάποιοι έλεγαν ότι έμοιαζε με καθρέφτη της εκλειπούσας πριγκίπισσας. Άλλοι το αποκαλούσαν πεπρωμένο. Ένα μήνυμα αντιχούσε στο πλήθος. Το στέμμα την είχε επιλέξει. Αυτή η στιγμή έλεγε πολλά και για την Καμίλα δεν θα μπορούσε να ήταν εύκολο. Μετά από χρόνια προσπαθειών να κερδίσει την αποδοχή και τη θερμή υποδοχή του κοινού, το να βλέπεις τον κόσμο να γιορτάζει μια άλλη γυναίκα που φορούσε ένα κόσμημα τόσο στενά συνδεδεμένο με την Νταϊάννα πρέπει να σε πλήγωσε βαθιά. Οι βασιλικοί εμπειρογνώμονες δεν παραβλέπουν το νόημα. Η Κάθριν δεν φορούσε απλώς μια τιάρα. Φορούσε μια υπόσχεση. Έμοιαζε με τη μέλουσα βασίλισσα. Εν τω μεταξύ, η Καμίλα, αν και στεκόταν στην υψηλότερη θέση δίπλα στον βασιλιά, φαινόταν να χάνεται στο παρασκήνιο. Αλλά αυτή η μετατόπιση δεν οφειλόταν μόνο στη ζήλια. Υπόδεικνυε κάτι μεγαλύτερο. Μια μετατόπιση στην επιρροή. Η Καμίλα μπορεί να έχει τον επίσημο τίτλο, αλλά η Εκατερίνη κατέχει την καρδιά του λαού, στον βασιλικό κόσμο. Αυτό το είδος αγάπης μιλάει πιο δυνατά από τα λόγια. Η τιάρα δεν τοποθετήθηκε απλώς στο κεφάλι της Εκατερίνης. Στο πνεύμα της ξέφυγε από την Καμίλα. Αυτή η μοναδική πράξη ξαναέγραψε την ισορροπία δυνάμεων σε μια οικογένεια, όπου τα σύμβολα μιλούν πιο δυνατά από τους λόγους. Παρόλα αυτά, η Καμίλα δεν εξαφανίστηκε χωρίς να κάνει και η ίδια μία κίνηση. Στην επόμενη βασιλική εκδήλωση βγήκε με αυτοπεποίθηση, φορώντας ένα άλλο πολύτιμο κομμάτι, την τιάρα, κορίτσια της Μεγάλης Βρετανίας και της Ιρλανδίας. Αυτόν το κομμάτι, κάποτε αγαπημένο της βασίλισσας Ελισάβετ, ήταν ο τρόπος της Καμίλα να δείξει ότι και αυτή μπορούσε να αντιπροσωπεύει την κληρονομιά, τη σταθερότητα και την παράδοση. Χαμογέλασε στους φωτογράφους. Φέρθηκε με χάρη και φορούσε την τιάρα περήφανα. Αλλά ακόμα και με όλη αυτή τη λάμψη, κάτι δεν πήγε όπως έπρεπε. Η λάμψη ήταν εκεί, η ιστορία ήταν εκεί, αλλά η προσοχή όχι. Η μαγεία της στιγμής ανήκει ακόμα στην Εκατερίνη. Τα μάτια, τα χειροκροτήματα, ο θαυμασμός, όλα έγειραν προς την πριγκίπισσα που είχε πάρει αθόρυβα τη θέση της Νταϊάννα, όχι μόνο ως προς τον τίτλο, αλλά και ως προς το πνεύμα. Ο HIV δεν κάνει τους ανθρώπους επικίνδυνους να τους γνωρίζεις, οπότε μπορείς να τους σφίξεις το χέρι και να τους αγκαλιάσεις. Ο Θεός ξέρει ότι το χρειάζονται. Και έτσι απλά, ο σιωπηλός ανταγωνισμός μεταξύ δύο γυναικών της βασιλικής οικογένειας δεν αφορούσε κοσμήματα, αφορούσε αυτό που εννοούσαν. Παρόλο που η Καμίλα επέλεξε μία από τις πιο ιστορικές τιάρες στο βασιλικό θησαυροφυλάκιο, η εμφάνισή της δεν προκάλεσε ιδιαίτερο θόρυβο. Τα μέσα ενημέρωσης αντέδρασαν ελάχιστα και οι άνθρωποι στο διαδίκτυο δεν μιλούσαν για τις εκθαμβωτικές πέτρες ή τη βαθιά βασιλική ιστορία πίσω από το τιάρα που φορούσε αρχικά η βασίλισσα Μέρι. Αντίθετα, όλοι εξακολουθούσαν να έχουν αιμονή με την Εκατερίνη. Η Καμίλα φαινόταν κομψή, ναι, αλλά ήταν η εικόνα της Κέιτ και η εμβληματική τιάρα της Νταϊάννα που έμειναν χαραγμένες στο μυαλό των ανθρώπων.
η συζήτηση δεν αφορούσε την αξία ή τη λάμψη των πολύτιμων λίθων. Αφορούσε τα συναισθήματα που κρύβονταν πίσω από αυτά. Και σε αυτή την συναισθηματική κατηγορία, η τιάρα που φορούσε η Καμίλα απλά δεν μπορούσε να συγκριθεί με αυτή στο κεφάλι της Εκατερίνης. Αυτό που δυσκόλευε την Καμίλα ήταν το πόσο εύκολα και φυσικά φαινόταν όλα για την Εκατερίνη. Ενώ η Καμίλα προσπαθούσε να κάνει μια δήλωση και να εξασφαλίσει τη θέση της στη βασιλική ιστορία, η Κέιτ το ζούσε ήδη και ο κόσμος το πρόσεχε. Η Κάθριν δεν χρειάστηκε να επιλέξει. Φορούσε την τιάρα του εραστή και ο κόσμος αντέδρασε με ζεστασιά και συγκίνηση. Η Καμίλα μπορούσε να φορέσει ένα εξίσου μεγαλοπρεπές στέμμα και σχεδόν κανείς δεν τσίμπησε. Αυτή η διαφορά πρέπει να πόνεσε. Γιατί ακόμα και με την υψηλή θέση και τον επίσημο τίτλο της, η Καμίλα φαινόταν να κυνηγάει το είδος της αγάπης από τους ανθρώπους που ήδη είχε η Κάθριν. Η στιγμή που η Καμίλα ήλπιζε ότι θα ήταν η λαμπρή επιστροφή της, στην πραγματικότητα έκανε το αντίθετο. Αντί να αμβλύνει τη λάμψη της Κέιτ, έκανε την αντίθεση μεταξύ τους ακόμη πιο έντονη. Η μία γυναίκα θαυμάζεται ενώ η άλλη λατρεύεται. Και στη βασιλική οικογένεια δεν αρκεί απλώς να τοποθετήσεις ένα στέμμα στο κεφάλι σου. Πρόκειται για το τι νιώθει ο κόσμος όταν σε βλέπει να το φοράς. Όλο και περισσότερο το κοινό δεν βλέπει την Καμίλα σε αυτόν τον ρόλο. Στην πραγματικότητα βλέπει την Κάθριν. Γιατί? Λοιπόν, αυτές οι τιάρες έχουν τόση συναισθηματική δύναμη. Δεν πρόκειται απλώς για ομορφιά. Πρόκειται για παράδοση. Υπάρχουν αυστηροί βασιλικοί κανόνες πίσω από κάθε μία. Δεν μπορεί ο καθένας να φορέσει τιάρα. Στην πραγματικότητα, η τιάρα ανατίθεται προσωπικά από τον μονάρχη. Και μόλις μια τιάρα δοθεί σε μια βασιλική γυναίκα, είναι δική της για πάντα. Αυτό σημαίνει ότι όταν η Κάθριν δέχθηκε τον κόμπο του εραστή, η πόρτα έκλεισε για πάντα. Η Καμίλα δεν μπορούσε να το φορέσει ούτε μία φορά. Σύμφωνα με τους βασιλικούς εμπειρογνώμονες, τα κοσμήματα δεν μοιράζονται. Δεν πρόκειται για προσωπική προτίμηση. Πρόκειται για δομή, ιεραρχία και μήνυμα. Κάθε τιάρα αφηγείται μια ιστορία. Υπάρχουν μάλιστα και κανόνες σχετικά με τότε πότε μπορούν να φορεθούν. Οι γυναίκες που ανήκουν στη βασιλική οικογένεια επιτρέπεται να τα φορούν μόνο μετά τις 5 με μαστρομακεμετέ και μόνο σε επίσημες εκδηλώσεις σε κρατικό επίπεδο. Δεξιώσεις, βασιλικούς γάμους και επίσημες τελετές. Γι' αυτό, κάθε φορά που η Κάθριν ή η Καμίλα εμφανίζονται φορώντας ένα είναι σημαντικό. Σηματοδοτεί την παράδοση σε κίνηση, αλλά το βαθύτερο νόημα έγκυται στο ποιος λαμβάνει ποια τιάρα. Και για την Καμίλα, το να βλέπει την Εκατερίνη να φοράει τα πιο πολύτιμα κοσμήματα της Νταϊάννα δεν είχε να κάνει με κοσμήματα. Αφορούσε την πραγματικότητα. Η απόφαση είχε ήδη ληφθεί ότι η τιάρα δεν ήταν δική της και δεν θα γινόταν ποτέ. Ήταν οριστική. Υπάρχει επίσης ένας κανόνας που ορίζει ότι μόνο οι γυναίκες που έχουν γεννηθεί σε βασιλική οικογένεια ή όσες έχουν παντρευτεί επίσημα μέλη της οικογένειας μπορούν να φορούν τιάρες. Η πρώτη φορά που η Κάθριν φόρεσε μια τιάρα ήρθε την ημέρα του γάμου της, όπως ακριβώς και της Νταϊάννα. Η Μέγκαν Μάρκλ ακολούθησε την ίδια παράδοση. Αυτές δεν είναι απλώς γλυκές χειρονομίες. Σηματοδοτούν την επίσημη είσοδο μιας βασιλικής γυναίκας στη μοναρχία. Η πρώτη στιγμή με την τιάρα δεν αφορά μόνο την έγκλη. Πρόκειται για ένα βήμα στην ιστορία. Για την Καμίλα, όμως, αυτοί οι βασιλικοί κανόνες μπορεί να μην μοιάζουν με έθιμα που υπόσχονται περηφάνεια. Μπορεί να μοιάζουν περισσότερο με κλειδωμένες πόρτες. Η μία τιάρα που ίσως πραγματικά επιθυμούσε δεν είναι πλέον εφικτή. Δεν μπορεί να τη δανειστεί, να την αλλάξει ή ακόμα και να ζητήσει να τη φορέσει. Τη στιγμή που δόθηκε στην Κάθριν, σφραγίστηκε. Η Καμίλα Πέι μπορεί να φέρει τον τίτλο της βασίλισσας. Ισλάς. Αλλά σε αυτήν την οικογένεια που βασίζεται σε σύμβολα, κάποια πράγματα παραμένουν εκτός ελέγχου της. Και ίσως αυτό είναι που κόβει περισσότερο. Δεν πρόκειται για διαμάντια. Πρόκειται για το αίσθημα του ανήκειν. Και καμία στιγμή δεν το έδειξε αυτό πιο καθαρά από τη στιγμή που η Κάθριν μπήκε στο προσκήνιο φορώντας την τιάρα της Νταϊάννα. Η αντίδραση του κοινού τα έλεγε όλα. Το πνεύμα της Νταϊάννα δεν έσβησε. Βρήκε νέα ζωή σε κάποιον που ο κόσμος πραγματικά αγαπά. Ας δούμε τώρα βαθύτερα πόσο ισχυρή είναι στην πραγματικότητα αυτή η σύνδεση. Μια αλλαγή θέσης. Όσο ψηλά και αν ανέβει η Καμίλα ή όσους τίτλους και αν κερδίσει, η παρουσία της συγκρίνεται συνεχώς με μια αξέχαστη γυναίκα, την Νταϊάννα. Η αείμνηστη πριγκίπισσα της Ουαλίας
δεν άφησε πίσω της μόνο αναμνήσεις. Άφησε μια δυνατή κληρονομιά. Και κάθε φορά που η Κάθριν τοποθετεί αυτή την εμβληματική τιάρα στο κεφάλι της, γίνεται κάτι περισσότερο από ένα απλό λαμπερό κόσμημα. Οι άνθρωποι δεν βλέπουν απλώς διαμάντια, νιώθουν κάτι. Θυμούνται την ευγενική καρδιά της Νταϊάννα, την καλοσύνη της, τις δυσκολίες της. Και όταν κοιτάζουν την Κάθριν, βλέπουν κάποιον που φέρει τις ίδιες ευγενικές δυνάμεις. Για πολλούς, είναι σαν να βλέπουν την Νταϊάννα ξανά από την αρχή, αλλά αυτή τη φορά τυλιγμένη σε ηρεμία και αυτοπεποίθηση. Αυτό κάνει το ταξίδι της Καμίλα ακόμα πιο δύσκολο. Έχει πάρει τη θέση της δίπλα στον βασιλιά Κάρολο, έχει αγκαλιάσει κάθε καθήκον και έχει εργαστεί για να κερδίσει τη θέση της μέσα στη μοναρχία. Αλλά εξακολουθεί να υπάρχει ένα αισθητό κενό. Το κοινό δεν την αγκαλιάζει με τον ίδιο θερμό τρόπο που την αγκαλιάζει με την Κάθριν. Αυτό έγινε πιο ξεκάθαρο από ποτέ, όταν η Κάθριν φόρεσε την τιάρα του εραστή. Αυτό το στέμμα δεν έλαμπε απλώς. Ξύπνησε συναισθήματα. Και αυτά τα συναισθήματα δεν ήταν συνδεδεμένα με την Καμίλα. Ανήκαν πρώτα στην Νταϊάννα και τώρα φαίνεται να ανήκουν στην Κάθριν. Δεν έχει σημασία μόνο ο ποιος φοράει την τιάρα σωματικά. Έχει να κάνει με το ποιον θέλει να δει ο κόσμος να τη φοράει. Αυτός ο συναισθηματικός δεσμός δεν μπορεί να δημιουργηθεί μόνο με προσπάθεια. Η Κάθριν δεν προσπαθεί να κερδίσει καρδιές. Απλώς τις συγκρατεί φυσικά. Μέσω της ήρεμης δύναμής της, του φιλανθρωπικού της έργου και της ικανότητάς της να παραμένει χαριτωμένη, ακόμα και υποπίεση, έχει χτίσει αθόρυβα μια ισχυρή σύνδεση με το κοινό. Και όταν εμφανίζεται φορώντας την αγαπημένη τιάρα της Νταϊάννα, επιβεβαιώνει αυτό που πολλοί ήδη νιώθουν, ότι μεταφέρει το πνεύμα της Νταϊάννα σε μια νέα γενιά. Η Καμίλα μπορεί να φέρει τον τίτλο της βασίλισσας, αλλά η βαθιά αγάπη του κοινού κλείνει προς την Εκατερίνη. Δεν είναι κάτι που μπορεί να αγοραστεί με έναν βασιλικό τίτλο. Στην πραγματικότητα, η τιάρα γίνεται κάτι περισσότερο από ένα κομμάτι παράδοσης. Γίνεται μια αντανάκλαση του πώς ο κόσμος βλέπει και τις δύο γυναίκες. Η Καμίλα μπορεί να έχει την επίσημη εξουσία, τη βασιλική περιουσία και όλες τις τελετές, αλλά η Κάθριν έχει τον θαυμασμό του κόσμου. Και σε μια μοναρχία που ευδοκιμεί στα σύμβολα και το νόημα, αυτή η σιωπηλή αγάπη από τον λαό μπορεί να είναι το πιο ισχυρό πράγμα από όλα. Τώρα που αυτό το συναισθηματικό χάσμα έχει γίνει τόσο σαφές, προκύπτει φυσικά ένα άλλο ερώτημα. Πώς κατέληξε η Εκατερίνη με την τιάρα του εραστή, όταν η Καμίλα, εκτάξεως, είχε το δικαίωμα να επιλέξει πρώτη? Τι πραγματικά συνέβη πίσω από τα τείχη του παλατιού? Ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε τις ιδιωτικές αποφάσεις και τις απροσδόκητες στροφές που οδήγησαν σε αυτή τη στιγμή. Μυστικά, θαμμένα μέσα στο βασιλικό θησαυροφυλάκιο κοσμημάτων που πολλοί δεν περίμεναν ποτέ να έρθουν. Η ιστορία πίσω από τον κόμπο του εραστή της Νταϊάννα, πολύ πριν προκαλέσει συναισθήματα και ήσυχες αντιπαλότητες μέσα στα τείχη του παλατιού. Η τιάρα του κόμπου του εραστή ήταν ένα ισχυρό σύμβολο αγάπης, θλίψης και αξέχαστης ιστορίας. Δημιουργήθηκε για πρώτη φορά το 1914, ειδικά για τη βασίλισσα Μέρι, και στη συνέχεια πέρασε στη βασίλισσα Ελισάβετ Βέπτα. Χρόνια αργότερα, η βασίλισσα επέλεξε να τη χαρίσει στην πριγκίπισσα Νταϊάννα ως γαμήλιο δώρο. Αλλά αυτό δεν ήταν απλώς ένα δώρο. Έγινε μέρος του εαυτού της Νταϊάννα. Το φορούσε σε επίσημες εκδηλώσεις, σε διεθνή ταξίδια, ακόμη και στις πιο επώδυνες δημόσιες εμφανίσεις της. Αν και η τιάρα έλαμπε όμορφα, ήταν βαριά και δεν φοριόταν εύκολα, σχεδόν σαν μια αντανάκλαση της ζωής της Νταϊάννα μέσα στην βασιλική οικογένεια. Ωστόσο, ποτέ δεν το άφησε αυτό να φανεί. Το φορούσε με τόση χάρη που με την πάροδο του χρόνου η τιάρα έπαψε να είναι απλώς ένα κόσμημα. Έγινε σύμβολο της ήσυχης δύναμής της. Σύμφωνα με όσους γνώριζαν την ιστορία της, κάθε φορά που η Νταϊάννα φορούσε αυτήν την τιάρα, ήταν σαν να έλεγε «Είμαι ακόμα εδώ». Ακόμα και όταν ο γάμος της κατέρεε, παρέμεινε ψύχρεμη και αξιοπρεπής μπροστά στα μάτια του κοινού. Και η τιάρα ήταν εκεί μαζί της, μοιράζοντας σιωπηλά το ταξίδι της. Μετά τον τραγικό θάνατο της Νταϊάννα, το 1997, η τιάρα εξαφανίστηκε από το οπτικό της πεδίο. Την άφησαν στην άκρη, σαν να την είχαν κρύψει μαζί με τον πόνο της απώλειάς της. Για χρόνια, κανείς δεν το άγγιξε. Παρέμεινε κρυμμένο, γεμάτο αναμνήσεις και συναισθήματα. Έπειτα, το 2015, συνέβη κάτι απροσδόκητο. Η τιάρα επέστρεψε. Αλλά όχι από την Καμίλα. Ήταν η Εκατερίνη, η πριγκίπισσα της Ουαλίας, που τη φορούσε. Εκείνη η στιγμή
προκάλεσε ένα μικρό σοκ στους βασιλικούς παρατηρητές. Ήταν σαν να είχε επιστρέψει η Νταϊάννα, όχι σωματικά, αλλά πνευματικά. Το γεγονός ότι η Κάθριν φορούσε την τιάρα δεν είχε μόνο στυλ. Επέστρεψε στη μνήμη της Νταϊάννα σε πλήρη βασιλική λαμπρότητα. Και αυτή η βαθιά συναισθηματική αναζωπήρωση είναι ακριβώς ο λόγος που αυτή η τιάρα επηρεάζει τόσο βαθιά την Καμίλα. Το κοινό λάτρευε την Νταϊάννα και τώρα νιώθει την ίδια ζεστασιά για την Εκατερίνη. Η Καμίλα μπορεί να έχει επιλέξει ανάμεσα σε εκθαμβωτικά κοιμήλια από τη βασίλισσα Μέρι και τη βασίλισσα Ελισάβετ, αλλά αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, αυτή η βαθιά συναισθηματική τιάρα, κατέχει μια θέση που κανένα άλλο στέμμα δεν μπορεί να συγκριθεί. Θα ανήκει πάντα στις καρδιές των ανθρώπων. Στην Νταϊάννα. Ακόμα και αν άλλοι φορούν διαφορετικά κομμάτια, αυτό θα αντυχεί για πάντα το όνομα της Νταϊάννα. Και τώρα το πραγματικό ερώτημα παραμένει: πώς κατέληξε στα χέρια της Εκατερίνης, ενώ η Καμίλα αναμενόταν να έχει την πρώτη επιλογή? Για να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να κοιτάξουμε προσεκτικά πώς χωρίστηκε αθόρυβα η πολύτιμη συλλογή κοσμημάτων της βασίλισσας Ελισάβετ και πώς μια επιλογή μπορεί να άλλαξε για πάντα τον τρόπο που βλέπουμε αυτές τις γυναίκες της βασιλικής οικογένειας. Όταν μια τιάρα μιλούσε πιο δυνατά από ένα στέμμα, όταν η βασίλισσα Ελισάβετ Βέτα απεβίωσε, η μεγάλη συλλογή της από βασιλικά κοσμήματα, γεμάτη με στέμματα, καρφίτσες, τιάρες και πολύτιμα οικογενειακά κοιμήλια, έπρεπε να χωριστεί προσεκτικά. Αλλά αυτό δεν ήταν κάτι που γινόταν με εικασίες ή με βάση τα αγαπημένα. Σύμφωνα με τους βασιλικούς εμπειρογνώμονες, ολόκληρη η διαδικασία ακολουθούσε μια αυστηρή σειρά βασισμένη στον βαθμό. Ως βασίλισσα σύζυγος, η Καμίλα είχε το δικαίωμα να είναι πρώτη. Είχε πλήρη πρόσβαση στα πιο πολύτιμα και πολύτιμα κομμάτια. Αλλά αυτό που εξέπληξε τους πάντες ήταν το εξής. Η Καμίλα δεν διεκδίκησε την τιάρα του εραστή. Αντίθετα, αυτή κληρονομήθηκε από την πριγκίπισσα Εκατερίνη. Αυτή η απόφαση προκάλεσε αντιδράσεις στο παλάτι. Κάποιοι άρχισαν να αναρωτιούνται μήπως η Καμίλα παραιτήθηκε μόνη της, ή μήπως η βασίλισσα Ελισάβετ είχε ήδη αποφασίσει σε ποιον θα έπρεπε να πάει η τιάρα πολύ πριν πεθάνει. Άτομα που γνωρίζουν την κατάσταση πιστεύουν ότι η εκλειπούσα βασίλισσα έκανε η ίδια την επιλογή. Πολλοί λένε ότι είχε μια ισχυρή συναισθηματική σύνδεση με την Εκατερίνη και ήθελε η αγαπημένη τιάρα της Νταϊάννα να καταλήξει στα χέρια κάποιου που πραγματικά θα συνέχιζε αυτή την κληρονομιά. Δεν επρόκειτο μόνο για κοινωνική θέση. Επρόκειτο για ένα συναίσθημα και κάτι βαθιά προσωπικό. Άλλες αναφορές υποδηλώνουν ότι ο βασιλιάς Κάρολος μπορεί επίσης να υποστήριξε σιωπηλά την ιδέα, ίσως θέλοντας η μνήμη της εκλειπούσας συζύγου του να ζει μέσω της γυναίκας που είναι πλέον παντρεμένη με τον γιο του. Δεν ήταν μόνο αυτή η τιάρα που έλαβε η Κάθριν. Πηγές από το εσωτερικό αποκάλυψαν ότι κληρονόμησε επίσης πολλά κομμάτια από τη συλλογή της βασίλισσας Ελισάβετ, κομψές καρφίτσες, διαχρονικά κολιέ, ακόμη και μερικά αξεσουάρ που συνδέονται με την πριγκίπισσα Μαργαρίτα. Εν τω μεταξύ, η Καμίλα ανέλαβε την κυριότητα άλλων σημαντικών αντικειμένων, όπως η τιάρα Μπουσεγόν σε σχήμα κυρίθρας και μερικά από τα κοσμήματα υπογραφή της βασίλισσας Μέρης. Αλλά η διαφορά ήταν ξεκάθαρη. Τα αντικείμενα που είχαν την πιο συγκινητική ιστορία και δημόσια σημασία φαινόταν να πηγαίνουν στην Κάθριν. Δεν είχε ποτέ σημασία η τιμή ή η λάμψη, όπως το έθεσε ένας δημοσιογράφος. Αυτό που είχε μεγαλύτερη σημασία ήταν η ιστορία πίσω από το κόσμημα, και στον βασιλικό κόσμο το νόημα είχε μεγαλύτερη βαρύτητα από τι θα μπορούσαν ποτέ τα διαμάντια. Αυτή η συγκεκριμένη διαίρεση θησαυρών δεν άφησε απλώς την Καμίλα με λιγότερα πρωτοσέλιδα. Μπορεί αυτό να προσθέθηκε σιωπηλά σε παλιά συναισθήματα απογοήτευσης. Περίμενε πολλά χρόνια για να γίνει βασίλισσα. Υπέμεινε δημόσια κριτική και τελικά διεκδίκησε τη θέση της. Ωστόσο, όταν έφτασε η στιγμή να λάμψει όσο πιο έντονα μπορούσε, ήταν η Εκατερίνη που βγήκε στο φως, ένα κόσμημα τη φορά. Η Καμίλα μπορεί να φορούσε το στέμμα, αλλά η Κέιτ φαινόταν να κληρονομεί το παραμύθι και την αγάπη του κοινού. Σε μια οικογένεια χτισμένη πάνω στην ιστορία και την εικόνα, το συναίσθημα μερικές φορές μιλάει πιο δυνατά από την τελετή. Και τη στιγμή που η Κάθριν βγήκε έξω φορώντας ξανά την εμβληματική τιάρα, δεν συνέχισε απλώς την ιστορία της Νταϊάννα. Έστειλε ένα μήνυμα τόσο διακριτικό αλλά και ισχυρό που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Αυτό το σιωπηλό μήνυμα δεν έμεινε απλώς στο παρασκήνιο. Σύμφωνα με τους παρατηρητές της βασιλικής οικογένειας, πυροδότησε κάτι στην Καμίλα. Αναστάτωσε την ατμόσφαιρα στο παλάτι. Η τιάρα
Κάποτε ένα όμορφο κοιμήλιο ξαφνικά έγινε κάτι πιο έντονο. Ένα σύμβολο που είχε μετατραπεί σε πρόκληση. Όταν η Εκατερίνη εμφανίστηκε δημόσια φορώντας τον κόμπο του εραστή, τα πρωτοσέλιδα κυκλοφόρησαν ραγδαία. Τα πρωτοσέλιδα φωτίστηκαν. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ξέσπασαν και τα τηλεοπτικά προγράμματα δεν μπορούσαν να σταματήσουν να μιλάνε γι' αυτό. Αλλά κάτω από όλη αυτή τη λάμψη και τη χάρη, κάτι περισσότερο έπαιζε ρόλο. Για τον κόσμο που παρακολουθούσε, ένιωθε σαν ένας περήφανος φόρος τιμής στη βασιλική παράδοση και κομψότητα. Αλλά για την Καμίλα, κάποιοι άνθρωποι λένε ότι ένιωθε διαφορετικά. Ήταν κάτι προσωπικό. Ήταν σαν ένα μήνυμα που απευθυνόταν απευθείας σε αυτήν. Αυτό που το έκανε ακόμα πιο τσούξιμο ήταν το πόσο φυσικά το φορούσε η Κάθριν. Η παρουσία της, η ηρεμία της, η στάση του σώματός της. Όλα πάνω της θύμιζαν στους ανθρώπους την πριγκίπισσα Νταϊάνα. Δεν έμοιαζε με κάποιον που προσπαθούσε να αντιγράψει μια κληρονομιά. Ένιωθα σαν κάποιος να το προχωρούσε. Και αυτό είναι κάτι που η Καμίλα δεν θα μπορούσε ποτέ να κάνει πραγματικά. Μπορεί να φορέσει τα υπόλοιπα κοσμήματα, μπορεί να εμφανιστεί σε μεγάλες εκδηλώσεις. Αλλά αυτή η τιάρα, αυτό το ξεχωριστό κομμάτι, είναι γεμάτη με ένα πνεύμα που μόνο η Νταϊάνα κουβαλούσε. Και τώρα, η Κάθριν είναι αυτή που φέρει αυτό το πνεύμα με σιωπηλή υπερηφάνεια. Αυτού του είδους η σύνδεση δεν μπορεί να δανειστεί, δεν μπορεί να ανταλλαχθεί. Και για την Καμίλα, όσα κοσμήματα κι αν έχει, αυτό το συναισθηματικό στέμμα μπορεί να παραμείνει για πάντα απρόσιτο. Ο αντίκτυπος ήταν άμεσος. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εξερράγησαν από συγκρίσεις, καθώς οι άνθρωποι άρχισαν να μοιράζονται εικόνες της πριγκίπισσας Νταϊάνα και της πριγκίπισσας Εκατερίνης δίπλα-δίπλα. Τα σχόλια άρχισαν να κατακλείζουν. Πολλοί άρχισαν να αποκαλούν την Κέιτ πριγκίπισσα του σύγχρονου λαού, δίνοντάς της μάλιστα το παρατσούκλι βασίλισσα των καρδιών 2. Μέσα σε λίγες μόνο ώρες, η τιάρα μεταμορφώθηκε σε κάτι πολύ πιο ισχυρό αποκόσμημα. Έγινε σύμβολο της γυναίκας που το κοινό βλέπει πλέον ως το μέλλον της μοναρχίας. Το ίδιο βράδυ, η Καμίλα εμφανίστηκε επίσης φορώντας ένα διαφορετικό στέμμα. Αλλά λίγοι φάνηκαν να το προσέχουν. Η εμφάνισή της χάθηκε ήσυχα στο παρασκήνιο, ενώ όλα τα βλέμματα στάθηκαν στην Εκατερίνη. Για πολλούς, αυτή η αντίθεση δεν έμοιαζε με σύμπτωση. Σύμφωνα με ανθρώπους που βρίσκονται στο παλάτι, όλο αυτό έμοιαζε με μια σιωπηλή αναμέτρηση και ήταν σαφές ποιος τράβηξε την προσοχή του κόσμου. Για αυτό, η στιγμή είχε τόσο μεγάλη βαρύτητα. Δεν επρόκειτο απλώς για ένα όμορφο κομμάτι βασιλικού θησαυρού, αλλά για τα συναισθήματα που συνδέονται με αυτό. Στον βασιλικό κόσμο, ο τρόπος που σε βλέπουν οι άνθρωποι συχνά έχει μεγαλύτερη σημασία από οποιονδήποτε τίτλο. Και επιλέγοντας αυτήν τη συγκεκριμένη τιάρα, η Κάθριν δεν έκανε απλώς ένα βήμα σε μια ανάμνηση, αλλά στις καρδιές εκατομμυρίων ανθρώπων. Για την Καμίλα, η χειρονομία έφερε παλιόν πόνο. Της θύμισαν κάτι που προσπαθούσε εδώ και καιρό να ξεχάσει. Δεν έχουν όλα τα στέμματα στο κεφάλι σου. Κάποια είναι βαθιά αισθητοποιημένα από τον κόσμο και αυτά είναι που έχουν πραγματικά σημασία. Τώρα που τα συναισθήματα έχουν αναστατωθεί και το κοινό φαίνεται να διαλέγει ποια πλευρά, απομένει ένα μεγάλο ερώτημα. Μπορεί αυτή η στιγμή να σβηστεί? Ή μήπως δημιούργησε ένα διαρκές χάσμα που ούτε η Καμίλα, με όλη της τη βασιλική εξουσία, δεν μπορεί να διορθώσει? Για να το κατανοήσουμε καλύτερα, πρέπει να κοιτάξουμε πίσω πριν από τις τιάρες και τα πρωτοσέλιδα. Όταν η ένταση μεταξύ της Καμίλα και της Κάθριν άρχισε να διαμορφώνεται, η χαοτική σχέση, η περίπλοκη ιστορία τους χρονολογείται χρόνια πίσω. Πολύ πριν οποιαδήποτε βασιλική αντιπαλότητα φτάσει στην πρώτη σελίδα. Τα πράγματα ήταν ήδη άβολα όταν ο πρίγκιπας Βίλιαμ σύστησε την Κέιτ Μίτλετον στον στενό κύκλο της βασιλικής οικογένειας. Από την αρχή, η Καμίλα φέρεται να είχε ανησυχίες. Δεν επρόκειτο για την προσωπικότητα ή τους τρόπους της Κέιτ. Αυτά ήταν μια χαρά. Αυτό που ενοχλούσε την Καμίλα, σύμφωνα με ψιθύρους μέσα στο παλάτι, ήταν το υπόβαθρο της Κέιτ. Δεν γεννήθηκε σε βασιλική οικογένεια ή αριστοκρατία. Δεν προερχόταν από ευγενείς ρίζες. Στα μάτια της Καμίλα, αυτό την καθιστούσε ακατάλληλη για τον κόσμο στον οποίο έμπαινε. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι ούτε η Καμίλα είχε εύκολο ταξίδι στη βασιλική ζωή. Έπρεπε να αγωνιστεί για τη θέση της, να αντιμετωπίσει την αυστηρή δημόσια κρίση και να αποδείξει την αξία της στη βασιλική οικογένεια για πολλά χρόνια. Έτσι, όταν η Κέιτ ήρθε και λατρεύτηκε αμέσως από το κοινό, ίσως να της φάνηκε λίγο άδικο.
η Κέιτ δεν χρειαζόταν να κερδίσει την αγάπη. Της το έδωσαν σχεδόν εν μία νυχτή. Τι πιστεύετε λοιπόν για την αντίδραση της Καμίλα στην κατοχή της Κέιτ? Πιστεύετε ότι θα επηρεάσει τη μοναρχία στο μέλλον? Ας ακούσουμε τη γνώμη σας στα σχόλια. Θυμηθείτε να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει» και να εγγραφείτε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.